Αχ. Αχ. Δεν μου λες, κόλλησε η βελόνα. Και τι να κάνω ρε καραγκιόζη μου. Πες και κάτι άλλο καλό. Δεν μου έρχεται κάτι άλλο. Βρες κάτι άλλο, σκέψου κάτι δυσάρεστο. Να σου έρθει, να κλαις. Αχ, αντρούλη μου. Τι έπαθα η δόλια η συμποριασμένη. Αχ, τι έπαθα. Αχ, Θεέ μου, δεν με λυπάσαι. Αχ, πότε θα πέρασει κανένα λεωφορείο να το πατήσει να ησυχάσω από αυτόν. Βρε, δεν τρέπεσαι. Κοροϊδεύεις έτσι τον άντρα σου. Και τι να πω, πες κάτι άλλο. Άκου εκεί κοροϊδεύει τον άντρα της, λέει, να περάσει λεωφορείο να το πατήσει. Βρες κάτι άλλο, άντε. Αχ, αντρούλη μου, τι με έπαθε η χείρα η δόλια η συμφουριασμένη. Μπράβο, καλά το πας. Αχ, τι έπαθα. Εχθές επέθανε το μουλάρι της κύρα Παναγιώτας. Χθες η γάτα της κύρα Θοδόρας. Σήμερα ο άντρας μου. Αχ, μουλάρι γάτα, σύζυγο, τι να πρωτοκλάψει η γειτονιά. Εδώ θα γίνουμε κωμωδία. Έλα μέσα, Κλαία. Μα, έλα εδώ, εσύ τώρα το έχασες το βραβείο της ηθοποιίας.